Κορίτσια, ας ξεκινήσουμε. Παίρνουμε τη βάση μας και βάζουμε μια μικρή ποσότητα στο πίσω μέρος του χεριού μας και με το πινέλο του make-up ή τα δάχτυλά μας, ό,τι μας βολεύει, απλώνουμε τη βάση ξεκινώντας από την περιοχή της μύτης που συνήθως έχει τις περισσότερες ατέλειες όπως κοκκινίλες ή ευρυαγγείες. Με απαλές και κυκλικές κινήσεις απλώνουμε ομοιόμορφα. Αν θεωρούμε ότι χρειαζόμαστε περισσότερη κάλυψη, βάζουμε λίγο ακόμα προϊόν. Το concealer μας. Το concealer μας το βάζουμε είτε με το δάχτυλο, τον παράμεσο κυρίως, είτε με ένα πινελάκι. Το μυστικό για να εντοπίσουμε τους μαύρους κύκλους είναι να χαμηλώσουμε ελαφρά το κεφάλι και να κοιτάξουμε μπροστά. Με ταμποναριστές κινήσεις απλώνουμε σε όλη την περιοχή καθώς και στο καπάκι του ματιού. Επαναλαμβάνουμε και για το άλλο μας μάτι. Η πούδρα μας. Για να κάνουμε το μακιγιάζ μας να κρατήσει περισσότερο και για να μην έχουμε κάποιο λιπαρό αποτέλεσμα, απλώνουμε μια διάφανη πούδρα στο σημείο ταφ, μέτωπο μύτη αγώνη και ό,τι έχει απομείνει με το πινέλο μας περνάμε στο υπόλοιπο πρόσωπο. Επόμενο βήμα, το bronzer. Με το bronzer θα καταφέρουμε να κάνουμε τα λεγόμενα κουψίματα στο μακιγιάζ μας. Έτσι, κάτω ακριβώς από το μήλο στο μάγουλό μας, απλώνουμε το bronzer με ανωδικές κινήσεις και το σβήνουμε κυρίως προς τους κροτάφους. Κάνουμε ακριβώς την ίδια κίνηση για την άλλη πλευρά του προσώπου μας, ώστε να πετύχουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα. Με ό,τι έχει απομείνει στο πινέλο μας, περνάμε και στο υπόλοιπο πρόσωπο. Παίρνουμε το πινέλο μας, συνήθως πινέλο γωνία, και με μια απαλή σκιά, έχω χρησιμοποιήσει τη Naked Do παλέτα, απλώνουμε σε όλο το μάτι. Από το καπάκι μέχρι το πάνω μέρος του ματιού. Επαναλαμβάνουμε και για το άλλο μάτι. Αυτό είναι σίγουρα εύκολο και μπορούμε όλοι να το κάνουμε. Με το ίδιο πινέλο, γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο να αλλάζουμε πινέλα το πρωί, παίρνουμε μία λίγο πιο σκούρη σκιά από την Naked Do παλέτα, ακουμπάμε το πινέλο ακριβώς στο κόκαλο του ματιού και ακολουθούμε τη φορά του. Ό,τι έχει απομείνει το απλώνουμε στην άκρη του ματιού για να φέρουμε γωνία. Τα φρύδια μας. Παίρνουμε ένα λεπτό πινέλο γωνία και επιλέγουμε μια σκιά 2 τόνους πιο ανοιχτή από τα φρύδια μας για τις μελαχρινές και ένα τόνο πιο σκούρα για τις ανοιχτόχρωμες. Με το πινέλο μας ακολουθούμε το σχήμα των φρυδιών μας και με κοφτές και ανωδικές κινήσεις γεμίζουμε. Το look μας είναι πρωινό μακιγιάζ και για το γραφείο και έτσι δεν θέλουμε έντονα φρύδια.
eyeliner μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους. Για το πρωινό μας look επιλέγουμε ένα λεπτό πινέλο και μια σκούρα καφέ σκιά. Για να δείχνουμε ξεκούραστες, παίρνουμε ένα λευκό μολύβι και βάφουμε τη γραμμή των δακρύων. Η μαύρη μάσκαρα είναι το μυστικό μας όπλο και την έχουμε πάντα μαζί μας. Περνάμε 2 στρώσεις της πάνω και κάτω βλεφαρίδες και τα μάτια μας είναι έτοιμα. Διαλέγουμε ένα απαλό ρούζ και με ένα μεγάλο πινέλο απλώνουμε στα μήλα μας. Ο καλύτερος τρόπος για να βάλουμε το ρούζ είναι να χαμογελάσουμε. Με ό,τι έχει μείνει στο πινέλο, περνάμε και από το υπόλοιπο πρόσωπο και κυρίως στο τόξο των φρυδιών. Και η τελευταία πινελιά, τα χείλια μας. Περιγράφουμε τα χείλια μας με ένα μολύβι κοντά στο χρώμα των χειλιών μας και τελειώνουμε με ένα ροζ καρπουζί lip gloss. Φροντίζουμε το lip gloss να το έχουμε πάντα στην τσάντα μας για να ανανεώνουμε κατά τη διάρκεια της μέρας. Και το πρωινό look μας είναι έτοιμο. Έτοιμες για μία ακόμα μέρα στη δουλειά. Καλημέρα!